τι νούμερο. 6-11. Ενημέρωση της τελευταίας Για λίγο. Λοιπόν, να αφήσετε λίγο ενημερώνητες φυσικά, αλάτε πρώτα αλμυρά, γιατί και το... Μια ζωή τύχη, έτσι. 4, 3, 2, 1, καλό αγώνα σε όλους σας! Καλή επιτυχία σε όλους σας, μπράβο σας! Το τσουπάκι πρέπει να είναι από πάνω. Μην το βάζετε το τσουπάκι. Μετά το δεκάρι, τα πετάρι και μετά τα πετάρι. Δεν μπορείς. Πήγαινε πίσω στο... Είναι ακριβώς στο ψαφάκι. Βλέπω ότι δεν θα μου περάσει. Πρώτη φορά. Μπράβο. Για ελάτε όλα τα παιδάκια και αυτά που είναι από κάτω εδώ στην εξέδρα. Πέραστε λύση, πέραστε λύση. Βρισκόμαστε στα 670 μέτρα εξώμετρο στο όμορφο με το σύντομο θα σας πω εγώ να κάνετε ένα χαιρετισμό. Εσείς πρώτα είναι ο συμμετέχοντες με την Ευρωπαϊκή Μαζική. Ωραία. Όσο τα 27 χιλιόμετρα και τα 27 χιλιόμετρα. Κανένας άλλος. Τραβάτε στην Περμή, οι υπόλοιποι ελάτε από πάνω. Εκεί σας. Είναι λίγο δύσκολο. 5, 4, 3, 2, 1, Μικρόιζε τελευταία στιγμή, αν θέλει κάποιος κάτι, τουαλέτα, νερό, οτιδήποτε. 5, 4, 3, 2, 1, καλό! Πολύ ωραία. Λοιπόν, Mike. Εδώ είναι. Πραγματικά μεγάλη χαρά και η τιμή να βρίσκονται εδώ στον χώρο μας τόσο μεγάλοι αθλητές. Τους ευχαριστούμε πραγματικά την καρδιά μας. Πάμε! Συγχαρητήρια, μπράβο σου. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο φίλε. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο σας, τερματίζουνε. Έλατε εδώ, κορίτσια, κορίτσια. Για τον χρόνο να σας πω. Μπράβο φίλε. Έλα εδώ, εσύ μικρή. Εδώ. Πρώτος στα 27 χιλιόμετρα. Με 2 ώρες και 32. Μπράβο Δημήτρη, ένα θερμό χειροκρότημα. Τερματισμοί από τα 15 χιλιόμετρα όπως βλέπετε. Είναι ο Φάνης ο Αρκουμάνης. Παμπρινός αθλητής. Μπράβο Φάνη, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, μπράβο σου. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Λοιπόν, και ήταν μια κούρσα τακτικής λόγω των καιρικών συνθηκών. Καλωσορίζουμε στο τρίτο τυχείο ρέι στην Ολυμπιονίκη πηγή Δεβετζή. Κυρία Δεβετζή, σε ποια κατηγορία αγωνιστήκατε? Αγωνίστηκα στα 5.000 μέτρα. Πολύ ωραία. Πώς σας φάνηκε η εμπειρία? Καταρχήν ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Θωμά το διοργανωτή για την πρόσκληση, γιατί περάσαμε υπέροχα.
Εγώ δεν έχω συνηθίσει να τρέχω χιλιόμετρα, αλλά είναι πολύ καλό να γυμναζόμαστε όλος ο κόσμος. Ήταν η μικρότερη κατηγορία τα 5 χιλιόμετρα και αυτό που έχω να πω είναι ότι εισέπνευσα πολύ θετική ενέργεια, θετική αύρα. Πέρασα από βουνά, λαγκάδια, ριάκια, ποτάμια. Δυσκολεύτηκα στο τέλος της διαδρομής γιατί είχε πάρα πολλές ανηφόρες, αλλά το σημαντικό δεν είναι να βγεις πρώτος σε τέτοιες διοργανώσεις. Είναι η χαρά, είναι η παρέα που είχαμε, πολύ ωραία παρέα που τρέξαμε όλοι μαζί, και το πιο σημαντικό νομίζω είναι να τερματίσεις. Ευτυχώς κατάφερα και τερμάτισα και ήταν πολύ ωραία εμπειρία και εύχομαι καλές επιτυχίες σε όλα τα παιδιά, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που διακρίθηκαν. Βέβαια, από ό,τι άκουσα, το μεγαλύτερη απόσταση ήταν και τα 50 χιλιόμετρα που ακόμα οι άνθρωποι τερματίζουν. Το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο, δεν μπορούσα να το κάνω ποτέ νομίζω. Αλλά αισθάνθηκα πάρα πολύ όμορφα λόγω της φύσης και ότι είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος στο Τύχιο. Εύχομαι να είμαστε καλά και του χρόνου να είμαστε εδώ, όλη η παρεούλα, και να συμμετάσχουν και πιο πολλοί κόσμος, να ζήσουν έτσι όλη αυτή τη θετική ενέργεια και όλη αυτή τη φύση. Γενικά η προσπάθεια που γίνεται εδώ από όλη την ομάδα για τη διοργάνωση, πώς σας φάνηκε? Πάρα πολύ καλή η προσπάθεια, οι άνθρωποι πάρα πολύ ευγενικοί, εξυπηρετικοί. Τι να πω, δηλαδή έχω μείνει έκπληκτη από όλο αυτό. Είναι από τις πιο ωραίες διαδρομές που έχω τρέξει, γιατί τελευταία, όπως σας είπα, τρέχω τα 5 χιλιόμετρα, προσπαθώ τέλος πάντων. Και ήταν πραγματικά, τους ευχαριστώ πάρα πολύ και για την αγάπη που μας δείξανε όλα τα παιδιά και για τη φιλοξενία και για όλα. Οπότε δίνουμε ραντεβού στην επόμενη διοργάνωση του χρόνου? Νομίζω πως ναι, είμαι σίγουρη δηλαδή πως θα έρθω, και του χρόνου πιστεύω να τρέξω ίσως και παραπάνω. Θα δω, θα το σκεφτώ. Εξαρτάται τη διαδρομή. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κι εγώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κλέλια Πανταζή, την Ολυμπιονίκη κυρία Κλέλια Πανταζή που είναι μαζί μας. Κυρία Πανταζή, σε ποια κατηγορία αγωνιστήκατε? Έτρεξα τα 5 χιλιόμετρα. Ουσιαστικά έκανα έναν πάρα πολύ ωραίο περίπατο μέσα από την όμορφη φύση που έχει εδώ το Τύχιο. Λιβάδια, ριάκια, μάζευα λουλούδια. Ήταν καταπληκτική εμπειρία. Θέλω να την ξαναζήσω. Οπότε υπόσχομαι ότι θα ξανάρθω μάλλον και του χρόνου. Και ίσως δοκιμάσω και κάτι μακρύτερο. Δηλαδή 10, 15, δεν ξέρω τι έχει. Ωραία. Γενικά, τι έχετε να πείτε για τη διοργάνωση? Πώς σας φαίνεται η προσπάθεια που κάνει όλη η ομάδα εδώ? Είναι συγκλονιστική όλη αυτή η προσπάθεια που γίνεται και από τον κύριο Ρούμπα. Το ότι ένα μικρό χωριουδάκι εδώ στη Δωρίδα διοργανώνει κάτι τόσο μεγάλο και είναι πολύ οργανωμένη από το ιατρικό team που υπάρχει, από το φαγητό, από τα πάντα. Συγχαρητήρια σε όλη τη διοργάνωση. Θα έχω να το λέω παντού. Οπότε δίνουμε ραντεβού για του χρόνου? Δίνουμε σίγουρα ραντεβού για του χρόνου. Η φιλοξενία ήταν τόσο ωραία που σίγουρα θα ξανάρθουμε και θα φέρω και άλλο κόσμο μαζί μου. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριο Μιχάλη Ζαμπίδη, τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Κύριε Ζαμπίδη, σε ποια κατηγορία αγωνιστήκατε? Έταξα στα 5 χιλιόμετρα, έκανα μια απλή ενεργοποίηση, έχω κάνει μια μίνι προετοιμασία και στόχος είναι στην πορεία μέσα από προπονήσεις και προετοιμασία να αρχίσω να διανύω μεγαλύτερα βουνά, τέλος πάντων. Πώς σας φάνηκε η εμπειρία των 5 χιλιόμετρων? Εξαιρετική, χάρηκα πάρα πολύ γιατί είχε πολύ κόσμο, πολύ πλευρές ηλικίες, πολύ μεγάλους, πολύ μικρά παιδάκια. Υπήρχε χαρά μεγάλη και διαπίστωσα ότι ήταν ένα πολύ όμορφο μέρος το οποίο με ταξίδεψε όσο διέρχησε. Πώς σας φαίνεται η όλη διοργάνωση και η όλη προσπάθεια που κάνει η ομάδα εδώ στο Τύχιο? Γνωρίζω ότι έχει αναβαθμιστεί όλο το πρόγραμμα. Είδα πάρα πολύ κόσμο, πολύ καλή δημοσιότητα. Είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να γνωρίσει το Τύχιο, να γνωρίσει αυτές τις διαδρομές και όχι μόνο, αλλά να εμπνευστεί για να γυμνάζεται και να προσφέρει στο σώμα το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει, τέτοιες ορεινές διαδρομές που είναι το α και το ω για την υγεία του. Πολύ ωραία. Οπότε δίνουμε ραντεβού του χρόνου στην επόμενη διοργάνωση. Πρώτα ο Θεός, να είμαστε όλοι καλά και να είμαστε οι τριπλάσιοι και τετραπλάσιοι και να ξεκινάμε από εδώ για αυτό το υπέροχο ταξίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον σεφ Νικόλα Σακελαρίου που είναι σήμερα εδώ μαζί μας στο τρίτο Τύχιο Race. Κύριε Σακελαρίου, σε ποια κατηγορία αγωνιστήκατε? Εντάξει, στο Fun Race. Εντάξει, ήταν 5.000 χιλιόμετρα. Καλά ήταν.
5 χιλιόμετρα. Ήθελα να κάνω 5.000 χιλιόμετρα, αλλά τελικά είχα ένα τραυματισμό. 5 χιλιόμετρα. 5 χιλιόμετρα ήταν ωραία διαδρομή. Είχε περισσότερο ήλιο από αυτό που έχει τώρα και ετοιμάζεται να ρίξει βροχή. Ήταν πάρα πολύ ωραία η εμπειρία και σίγουρα θα το κάνω πάλι του χρόνου. Πώς σας φαίνεται γενικά η προσπάθεια που κάνει εδώ πέρα η ομάδα στο Τύχιο, πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Εντάξει, πραγματικά έχουν κάνει απίστευτη δουλειά και ο κύριος Ρούμπας φαίνεται ότι αγαπάει πολύ τον τόπο του και θέλει να τον προωθήσει και με τέτοιες κινήσεις ο κόσμος το μαθαίνει και έρχεται. Δεν ξέρω πώς πήγε η ανταπόκριση τα προηγούμενα χρόνια, πάντως είδα πάρα πολύ κόσμο και νέο κόσμο και αυτό είναι ευχάριστο. Πολύ ωραία. Οπότε δίνουμε ραντεβού στην επόμενη διοργάνωση του χρόνου. Εννοείται. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ. Βρισκόμαστε με τον διοργανωτή του Τύχιο Race, τον κύριο Θωμά Ρούμπα. Ποιες είναι οι εντυπώσεις από τη φετινή διοργάνωση? Νομίζω πήγαν όλα πολύ καλά. Ο καιρός ήταν πάρα πολύ καλός. Ακόμα και τώρα ότι έχει συννεφιά μας βοηθάει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι τουλάχιστον από τα σχόλια που άκουσα όλοι ήταν κατευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι από όλους τους αγώνες και τους 4 αγώνες ουσιαστικά. Φέτος είχατε για πρώτη φορά και κάποιους επώνυμους αθλητές που στήριξαν την προσπάθεια. Ναι. Είχαμε αρκετούς φίλους που μας βοήθησαν στα 5 χιλιόμετρα. Θεωρώ ότι πήγανε πολύ καλά και αυτοί. Άκουσα πολύ καλά σχόλια, τους άρεσε και ελπίζω του χρόνου σε μεγαλύτερη απόσταση. Είναι μια ατομική πρωτοβουλία δική σας για την προβολή του Τύχιου αυτός ο αγώνας, αλλά έχετε κάποιες εταιρείες που σας στηρίζουν και σας έχουν βοηθήσει φέτος. Η ιδέα πάντα ξεκινάει από κάπου. Η ιδέα ήταν δική μου. Ένας άνθρωπος μόνος του δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, όπως καταλαβαίνετε. Άρα είχα πολύ μεγάλη βοήθεια από πολλές εταιρείες και φίλους και συνεργάτες για να βγει αυτό το αποτέλεσμα που είδατε σήμερα. Άρα είχατε κάποιους συνεργάτες που σας έχουν στηρίξει φέτος. Ναι, ειδικότερα ως χορηγούς επικοινωνίας που μας βοήθησαν πάρα πολύ στην προβολή των αγώνων. Είχαμε την Nova Sports και τον Όμιλο 24 Media που θεωρώ κάναν μια ιδιαίτερη προβολή στους αγώνες μας και στην περιοχή μας και γι' αυτό και είχαμε τόσο μεγάλη συμμετοχή. Μπράβο. Τους πρώτους νικητές της κατηγορίας των 15 χιλιόμετρων. Πάρα πολύ. Κάνε μια φωτογραφία μαζί. Μπράβο. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Όσο βγάζουν τις αναμνηστικές φωτογραφίες, να σας πω τα δώρα τους. Ο πρώτος νικητής, ένα Sony Z5 αξίας 590 ευρώ. Ένα Alcatel Pop, ο δεύτερος νικητής, και ο τρίτος νικητής επίσης ένα Alcatel Pop.